Καταρχήν ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και τη φιλοξενία. Σε μια τόσο δύσκολη περίοδο σαν αυτή που διανύουμε, γενικευμένης ομολογουμένως απαξίας οικονομικής, πολιτικής και κοινωνικής, θεωρώ ότι μια εκδήλωση σαν τη σημερινή, μια εκδήλωση για τον πολιτισμό της χώρας, είναι μια ισχυρή δόση αισιοδοξίας που την έχουμε ανάγκη όλοι μας, είτε σε προσωπικό επίπεδο είτε σε συλλογικό. Νομίζω λοιπόν ότι πρέπει να ευχαριστήσουμε και το ΙΠΕΚΑ και τον ΣΑΔΑΣ, αλλά και τους τοπικούς φορείς που είχαν την πρωτοβουλία και πήραν και το βάρος της διοργάνωσης εκδήλωσης. Δεν μπορώ να σταθώ επίσης, να μην σταθώ μάλλον, στο γεγονός ότι ομάδες με διεπιστημονική οργάνωση και στελέχωση βρήκαν απασχόληση και είχαν κάποιες αμοιβές από το ΕΣΠΟ. Χωρίς να είναι αιχμή, δεν γνωρίζω για ποιο λόγο κάποιες ομάδες ανέλαβαν τόσες πολλές μελέτες. Ίσως η κυρία Μουρμούρη θα μπορεί να μας απαντήσει. Φαντάζομαι ότι υπήρχαν και άλλοι ενδιαφερόμενοι και σε μια τέτοια περίοδο καλά θα ήταν να είναι μοιρασμένο το αντικείμενο και για το τελικό αποτέλεσμα και γιατί φαντάζομαι ότι πρέπει να ολοκληρωθούν σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Θέμα λοιπόν της συνάντησης είναι η μελέτη κανόνων, προδιαγραφών, οδηγιών, ειδικών πολεοδομικών και αρχιτεκτονικών όρων και ας τους ονοματίσουμε όπως θέλουμε. Κατά την προσωπική μου άποψη, η μορφή εμπεριέχει, πρέπει να εμπεριέχει και να συσχετίζεται με τη δομή, την τυπολογία, τη λειτουργία, τα υλικά των κτηρίων και γενικότερα των κατασκευών. Άκουσα με πολύ προσοχή τις ομολογουμένως ενδιαφέρουσες εισηγήσεις των μελετητών κατά περιοχή. Διέκρινα μάλιστα σε κάποιες από αυτές ένα ειλικρινές ενδιαφέρον και μια αγωνία, θα έλεγα, για το περιεχόμενο αλλά και το τελικό αποτέλεσμα. Θα καταθέσω λοιπόν και εγώ κάποιες σκέψεις μέσα από ένα προβληματισμό, ο οποίος βεβαίως δεν αναπτύχθηκε σε αυτό το διήμερο. Έχει ξεκινήσει πριν από 30 περίπου χρόνια, μια που ζω και δραστηριοποιούμε στην περιοχή της Μαγνησίας. Μια πολύ ευαίσθητη περιοχή, με το Πήλιο, τα νησιά, αλλά και πολλούς οικισμούς με λιγότερο από 2.000 κατοίκους. Έχουμε ένα διάταγμα από το 1980 περίπου. Δεν θα το απαξιώσω, γιατί πιστεύω ότι τα πράγματα δεν είναι μόνο άσπρο-μαύρο. Το διάταγμα βοήθησε σε κάποια κατεύθυνση, αλλά και έκανε και πολύ κακό σε κάποια άλλη. Τα άσχημα αποτελέσματα φάνηκαν πάρα πολύ καλά στις εικόνες που μας έδειξε η ομάδα της Μαγνησίας και η κυρία Μπεζαντέ. Βεβαίως, ενδιαφέρον θα ήταν, με πρόλαβε ο κύριος Μπύρης προηγουμένως, να δούμε και μερικά αξιόλογα και ενδιαφέροντα παραδείγματα, και υπάρχουν αρκετά τέτοια, όχι όμως πολλά στον αριθμό. Και στις δύο των περιπτώσεων, και την κακή και την καλή, τα παραδείγματα είναι νόμιμα ή κινούνται στα όρια της νομοθεσίας. Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει το αυθαίρετο, που είναι κτισμένο σε στυλ πενταόροφης αστικής πολυκατοικίας ή σε στυλ παγόδας. Αυτό θεωρώ ότι είναι θέμα της πολιτείας και των ελεγκτικών της μηχανισμών. Τι έφτεξε λοιπόν και στο Πήλιο, και το ίδιο συμβαίνει και στις άλλες περιοχές στηρωμένων των αναλογιών και των τοπικών συνθήκων, και έχουμε ως αποτέλεσμα αυτό το εντελώς στρεβλό μοντέλο. Θα αναφερθώ λοιπόν σε 5-6 θέματα πολύ επιγραμματικά. Νεοπαραδοσιακά, πρώτο θέμα. Η προσφορά ρετσέτας και μοντέλου από το διάταγμα είναι η ευκολία πάνω στην οποία κάθονται οι περισσότεροι μελετητές, αρχιτέκτονες και μη. Αρκεί δηλαδή για την πιστοποίηση της παραδοσιακότητας σε εισαγωγικά η χρησιμοποίηση ενός αχνησιού σε λάθος θέση, λάθος προσανατολισμό, χωρίς ανοίγματα,
με κατασκευή από μπετόν, που αυτό βεβαίως δεν θα ήταν κακό αν δεν υπήρχε η προσθήκη διακοσμητικών ξύλινων δοκών που φαίνονται ότι το αντιστηρίζουν. Τα μορφολογικά στοιχεία, τα επιμέρους, είναι βεβαίως ένα θέμα. Δεν είναι όμως το μείζον. Το μεγαλύτερο, κατά την άποψή μου, είναι αυτό που αλλοιώνει την υπάρχουσα ή επικρατούσα πυκνότητα στους οικισμούς και τη σύνθεση των όγκων των κτηρίων. Τα πηλιορίτικα κτίρια συνήθως ήταν πολύ απλά γεωμετρικά πρίσματα, ορθογώνια ισχύματος γάμου. Τι αξία έχει να δούμε τη λεπτομέρεια για το κάγκελο ή το παράθυρο, όταν υπάρχουν σοβαρότατα θέματα που σχετίζονται με την ογκοπλασία της οικοδομής. Θέμα δεύτερον. Η τοποθέτηση στο ανάγλυφο του εδάφους. Το διάταγμα αναφέρει ότι το ύψος του κτηρίου πρέπει να υπολογίζεται από το φυσικό ή το διαμορφωμένο έδαφος. Εκεί έχει γίνει το λάθος και πρέπει να αλλάξει. Τι νόημα έχει λοιπόν όταν το διαμορφωμένο έδαφος γίνεται με την κατασκευή τείχων αντιστήριξης που έχουν 5, 6, ίσως και 10 μέτρα ύψος. Είδαμε πολλές εικόνες προηγουμένως. Αυτό και αν συνιστά αλλίωση του περιβάλλοντος και της κλίμακας του χώρου. Θέμα τρίτον. Αρχιτεκτονικές επιτροπές ή συμβούλια αρχιτεκτονικής. Τα ανέφερε και πριν από λίγο ο νέος συνάδελφος. Είναι ή δεν είναι επιστημονικά όργανα? Ποιοι συμμετέχουν και για ποιο λόγο και με ποια κριτήρια? Είναι δυνατόν τα μέλη των επιτροπών που κρίνουν όλα αυτά τα ευαίσθητα θέματα να επιλέγονται με βάση την επιτηρίδα και τις κομματικές διεργασίες και συσχετισμούς? Αυτή είναι η αλήθεια, δεν πρέπει να την κρύψουμε. Πολλά από τα κτίρια που μας έδειξε η ομάδα της Μαγνησίας έχουν σφραγίδα της ΕΠΑΕ, η οποία πιθανά έπιασε το δέντρο αλλά έχασε το δάσος. Διόρθωσε το κάγκελο ή το παράθυρο και αγνόησε την κλίμακα, τον όγκο, τη σχέση του με τον υπόλοιπο οικισμό. Στο νέο νόμο για τα νεοσύστατα συμβούλια αρχιτεκτονικής, παρόλο που είναι βελτιωμένο σχετικά με τα προσόντα των μελών του, δυστυχώς στις τοπικές κοινωνίες δεν τηρούνται και ίσως να είναι και παράνομη η σύνθεσή τους. Τέταρτο θέμα. Επεκτάσεις οικισμών και φυσικό περιβάλλον. Παραλογισμός. Αλόγιστες επεκτάσεις με μόνο σκοπό και στόχο την κακώς εννοούμενη ανάπτυξη. Είναι δυνατόν ανάπτυξη για το πήλιο να είναι η καταστροφή της έφορης αγροτικής γης, του δάσους και του καταπληκτικού φυσικού περιβάλλοντος? Το φυσικό περιβάλλον νομίζω ότι είναι η υπεραξία της περιοχής. Είναι αυτό που έφερε τα μοναστήρια κατά τον 14ο και 15ο αιώνα, τους πρώτους κολυγικούς πυρήνες γύρω από αυτά και την μετέπειτα μετεξέλιξή τους σε οργανωμένους οικισμούς. Το φυσικό περιβάλλον είναι αυτό που συνέβαλε στη δημιουργία όλων αυτών των έργων πολιτισμού, των οικισμών, των κατοικιών, των εκκλησιών, των καλτερινιών, των γεφυριών και άλλων. Ας μην ξεχνάμε λοιπόν ποτέ ότι η φύση και το περιβάλλον είναι το κεφάλαιο και η υπεραξία, αλλά όχι μόνο του πηλίου, αλλά και όλων των άλλων περιοχών. Οι επεκτάσεις λοιπόν, δυστυχώς, έγιναν με την παρότριση και τις πιέσεις των τοπικών δημοτικών αρχόντων και παλιών προέδρων των κοινοτήτων. Και βεβαίως με τη σύμφωνη γνώμη της μεγαλύτερης μερίδας των κατοίκων, που αντικατέστησαν τα χωράφια τους με πολύ μικρότερη αξία, με οικόπεδα φιλέτα που μπορούσαν να τα αξιοποιήσουν αμέσως. Θέμα πέμπτον. Δόμηση εκτός σχεδίου. Είναι προφανές ότι πρέπει να φτάσουμε και να προτείνουμε περιορισμό του συντελεστή δόμησης. Οι επεκτάσεις και η εκτός σχεδίου δόμηση τείνουν να μετατρέψουν όλο το πήλιο σε μια ενιαία οικιστική ζώνη, σε ένα μεγάλο οικισμό. Βεβαίως, καταλαβαίνω ότι είναι αρκετά δύσκολο να καταργήσουμε εντελώς, όπως και στο εξωτερικό, την δόμηση εκτός σχεδίου. Θα μπορούσαμε όμως να προτείνουμε μια δόμηση 50, 60, 70 τετραγωνικά, αντίστοιχη και με τέτοιους όρους και ύψη και ορόφους, όπως ήταν οι παλιές αποθήκες με τις οποίες εξυπηρετούνταν οι αγροτικές περιοχές. Θέμα έκτον. Κατατιμήσεις. Οι εικονικές κατατιμήσεις μεγάλων οικοπαίδων για την αύξηση της εκμετάλλευσης και η εν σειρά με αστική χάραξη τοποθέτηση των κατοικιών παραπέμπει σε κλόνο της πόλης, υπονομεύοντας το χαρακτήρα και την αρχιτεκτονική και την πολεοδομική ποιότητα των παραδοσιακών οικισμών. Γι' αυτό νομίζω ότι μετά την τροποποίηση, όπως υπολογίζω ότι θα γίνει, του διατάγματος, δεν πρέπει να υπάρχει η αύξηση των τετραγωνικών και της δόμησης, έστω και αν γίνει κατάτμιση. Έβδομο θέμα και τελειώνω.
ένταξη νέας αρχιτεκτονικής σε παραδοσιακό περιβάλλον. Σαφώς και η σύγχρονη αρχιτεκτονική μπορεί και πρέπει να εντάσσεται στους παραδοσιακούς οικισμούς. Στη δεκαετία του 50, ο Ράιτ σχεδίασε ένα από τα πιο ενδιαφέροντα μοντέρνα έργα του, την κατοικία Μαζιέρη στο Μεγάλο Κανάλι της Βενετίας, και τότε όμως οι συντηρητικές απόψεις και το κατεστημένο της πόλης αντέδρασε και έτσι η πόλη έχασε ένα περίφημο κτίριο. Ένα λεπτό ακόμα θέλω. Ένα κτίριο κτισμένο με σύγχρονα υλικά και νέο αρχιτεκτονικό λεξιλόγιο που σέβεται τις βασικές αξίες της παράδοσης, το μέτρο, την κλίμακα, την καθαρή ογκοπλασία, την προσαρμογή στη μορφολογία του εδάφους, ένα κτίριο που αναφέρεται σε αυτές τις αρχές και δεν προσποιείται την παραδοσιακότητα σε εισαγωγικά, αντιγράφοντας επιμέρους μορφολογικά στοιχεία, είναι νομίζω και ζητούμενη εκδοχή για το νέο και την εξέλιξη. Το νέο κτίριο οφείλει να εντάσσεται ως μέρος του συνόλου, σαν μια από τις φωνές της χοροδίας ή σαν ένα από τα όργανα μιας καλωστημένης ορχήστρας, που ενώ διαφέρουν μεταξύ τους σε ό,τι αφορά τη μορφή και τον ήχο, όλα μαζί αποτελούν ένα ενιαίο και εύβυχο σύνολο. Πρέπει το νέο να ερμηνεύσει με κριτικό τρόπο το πνεύμα του τόπου, εμπλωτίζοντας ταυτόχρονα τον ίδιο τον υλικό πολιτισμό της περιοχής, συνεπικουρώντας τη στοιχειοθέτηση μέσω των οικοδομημάτων σε μια σύγχρονη αρχιτεκτονική παράδοση του νέου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Αδαμάκη. Έχουμε λοιπόν δύο θέματα νομίζω να συζητήσουμε, τα οποία είναι συσχετισμένα. Το ένα είναι η προστασία της κληρονομιάς, η οποία ουσιαστικά γίνεται αναγκαστικά με σημερινό σχεδιασμό, δεν γίνεται με τον παλιό σχεδιασμό, γίνεται με σημερινές επεμβάσεις και, εν πάση περιπτώσει, αυτό που ορίζουμε ως κληρονομιά είναι σημερινή αξία. Σας θυμίζω ότι το Γεωργιανό Εδιμβούργο κηρύχθηκε ως διατηρηταίο 25 χρόνια πριν από το Μεσαιωνικό Εδιμβούργο. Γιατί δεν βλέπανε το Μεσαιωνικό Εδιμβούργο ως άξιο προστασίας όταν προστατέψαν το Γεωργιανό. Πρέπει να καταλάβουμε ότι οι αξίες της κληρονομιάς είναι αυτές που φτάνουν ως εμάς. Δεν έχουν κάποια αντικειμενική υπόσταση. Εκεί λοιπόν, πέρα από την έννοια της ιστορίας, ενεργής ή ανενεργής, πέρα από την έννοια και της κληρονομιάς, η έννοια της παράδοσης, tradition τη λέει ο φιλόσοφος ο Γκάνταμερ, νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί η παράδοση, λέει, είναι αυτό που διεκδικεί σχέση με εμάς. Προσέξτε, η παράδοση διεκδικεί σχέση με εμάς. Δεν επιλέγουμε εμείς αυθαίρετα στην ιστορία και λέμε αυτό μας ενδιαφέρει και αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Το δεύτερο θέμα που είναι συσχετισμένο είναι η νέα αρχιτεκτονική, η οποία είναι αυταξία. Ας μην το ξεχνάμε. Τη βλέπουμε πάντα σε σχέση με τα παραδοσιακά κτλ. Αλλά είναι και μια αυταξία. Είναι μια ανάγκη όχι μόνο λειτουργική, αλλά και έκφραση μιας κοινωνίας, όπως ήταν και οι παλιές κοινωνίες. Αλλιώς θα είχαμε μείνει στα πελασγικά κτίρια. Λοιπόν, άρα ουσιαστικά και η νέα αρχιτεκτονική έχει αυταξία. Αλλά όμως, για να έχει νόημα, θα πρέπει αναγκαστικά να συνδέεται με την κληρονομιά. Πάλι δεν είναι θέμα δηλαδή του καλού μελετητή να ευαισθητοποιηθεί και του κακού να μην ευαισθητοποιηθεί. Αναγκαστικά η αρχιτεκτονική συνυπάρχει με να υπάρχει περιβάλλον, αναγκαστικά θα τη λάβει υπόψη. Αν δεν τη λάβει, τόσο το κακό για αυτή. Άρα ουσιαστικά με αυτές τα δύο θέματα τα συσχετισμένα έχουμε και εμπειρικά αποδεδειγμένα δύο απολύτως απαράδεκτες τακτικές και μερικές που είναι συσχετισμένες. Οι απολύτως απαράδεκτες βεβαίως είναι οι ακραίες, η καταστροφή της κληρονομιάς ή της παράδοσης ή της ιστορικής αρχιτεκτονικής, πείτε το πώς θέλετε. Και το δεύτερον, η άσχετη και ασυνάρτητη νέα δημιουργία ως προς τον τόπο όπου χτίζεται. Αυτά είναι απολύτως απαράδεκτα. Υπάρχουν όμως και σχετικώς απαράδεκτα. Σχετικώς απαράδεκτα είναι ο διαχωρισμός της προστασίας από την ανάπτυξη και ο αυθαίρετος, η αυθαίρετη κόκκινη γραμμή του λέει: μέχρι εκεί έχω μια τακτική προστασίας και από εκεί και πέρα έχω μια προστασία ανάπτυξης. Νομίζω ότι ο σχεδιασμός είναι ενιαίος και ότι ο σχεδιασμός της προστασίας και ο νέος σχεδιασμός πρέπει να συναρτηθούν σαν τμήματα του ίδιου ακριβώς, της ίδιας ακριβώς τάσης που πρέπει να είναι ο σχεδιασμός και να κλιμακώνονται αμοιβαία μεταξύ τους. Τι είναι αυτό, δηλαδή πού είναι προστασία και πού είναι νέα αρχιτεκτονική, για το καλό, ξαναλέω, και των δύο. Όχι για χάρη της παράδοσης, ούτε για χάρη του καινούριου και της ενοτομίας και της έκφρασης του αρχιτέκτονα. Αυτές οι δύο, αν θέλετε, μορφές, μόνο σε ακραίες μορφές ταυτίζονται. Αυτές που λέμε ανακατασκευές. Ανακατασκευή έγινε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στο Στάρεμιάστο της Βαρσοβίας. Ανακατασκευή έγινε στο ΤΕΛΚ. Γιατί έγινε αυτή η ανακατασκευή, που όλοι την κατακρίνουν από τη Βενετία και πάντα? Γιατί πραγματικά παράγει κυβδηλία. Παράγει αναυθεντικότητα. Παράγει ψέμα. Και βέβαια, αλλά από την άλλη μεριά υπάρχουν εξαιρέσεις. Το ότι έπρεπε αυτή τη στιγμή η ψυχή ενός πολωνικού λαού να ξανασυσταθεί και να αναιρέσει το καπρίτσιο ενός βομβαρδισμού που έγινε ακριβώς για να του σπάσει το ηθικό, ήταν ο λόγος που όλοι συμφώνησαν, οι ειδικοί της προστασίας, ας πούμε και η UNESCO, ότι εκεί ακριβώς θα μπορούσε και να γίνει.
Ας πούμε. Αλλά όχι ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό, ας πούμε, για παράδειγμα, σε πολύ μεγάλες και εκτεταμένες περιπτώσεις και πρέπει να είναι εντελώς εξαιρετικές περιπτώσεις. Αυτό τώρα μας αφορά, γιατί ουσιαστικά είναι ένας κίνδυνος. Δηλαδή, ακούστηκε και στο μήνυμα του κυρίου Συφουνάκη ότι τα κάναμε όλα αυτά με τις προστασίες και τα προεδρικά διατάγματα και τα διατάγματα προστασίας για να αποφύγουμε το νεομοντέρνο. Κινδυνεύουμε όμως να πάμε στο νεοπαραδοσιακό. Να πάμε από τη σκύλα στη χάριδη. Και δεν είναι τυχαίο, γιατί το διάταγμα του κ. Συφουνάκη, η πρώτη σύγκριση του που ήταν 42 σελίδες, αρχίζει από τον Αϊστράτη. Ο οποίος Αϊστράτης από το σεισμό του 1968 καταστράφηκε. Και η Χούντα μετά δεν τον πρόσεξε όπως πρέπει, με αποτέλεσμα να καταστραφεί τελείως. Πολύ λοιπόν ας πούμε, κατανοητό ότι ο κ. Συφουνάκης ήθελε να ανακατασκευάσει τον Αϊστράτη. Θα μπορούσα να δεχτώ ακόμα και αυτό. Πραγματικά. Να αναιρέσω το καπρίτσιο του σεισμού και να ανακατασκευάσω τον Αϊστράτη. Αυτό που δεν μπορώ να δεχτώ είναι να βλέπω τον Αϊστράτη στη Μεσσηνία, στην Ηλία και στις υπόλοιπες 28 μελέτες που θα ακολουθήσει το Υπουργείο. Αυτό είναι το πρόβλημά μου εμένα. Άρα λοιπόν αυτό είναι το ζήτημα της ανακατασκευής, αυτό είναι το ζήτημα της κυβδηλίας, το οποίο διατρέχει όλους τους χάρτες. Υπόθηκε από διάφορους, αρχίσαμε από τη Βενετία, πήγαμε λίγο πιο πίσω στη χάρτα της Αθήνας, πήγαμε και μετά θα κάνω μια σύντομη αναφορά. Αλλά οι πιο πολλοί είναι in the spirit of Charter of Venice. Οι πιο πολλοί δηλαδή αρχίζουν από εκεί, από την έννοια της κυβδηλίας και ότι δεν πρέπει να έχουμε το σκηνικό. Άρα λοιπόν αυτός ο σχεδιασμός της προστασίας και ο σχεδιασμός της ανάπτυξης αναγκαστικά συνυπάρχουν. Και ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να το κάνουμε είναι μια καταναλογίαν πράξη. Και όταν είναι καταναλογία πράξη, είναι μια πράξη δημιουργική. Είναι μια πράξη μετάφρασης. Η πράξη της μετάφρασης εξυπηρετεί δύο σκοπούς. Φέρνει το παλιό στο σήμερα, αυτό που είναι σε άλλη γλώσσα στη δικιά μου, και πλουτίζει και τη δικιά μου γλώσσα. Δεν είναι καθόλου απορίας άξιο ότι οι καλύτεροι μεταφραστές είναι οι ίδιοι ποιητές. Δεν είναι απλώς μεταφραστές. Αλλιώς το Google Scholar, ας πούμε, ή το Google Translator μπορεί και να σας αρκεί. Αυτή λοιπόν η αναλογική θεώρηση χρειάζεται οδηγούς. Είναι κατά αναλογία συσχετισμός που χρειάζεται οδηγούς. Οδηγούς καταφατικούς προς τα πού να πάει, όροι δόμησης, και οδηγούς αποφατικούς προς τα πού να μην πάει. Περιορισμός δόμησης. Δεν είναι τυχαίο ότι και οι δύο αυτή η ιδέα. Τόσο λοιπόν αυτή η έννοια του οδηγού και της οδηγίας, όσο και οι όροι, έχουν ενδιαφέρον γιατί έχουν μέσα την έννοια του δρόμου. Έτσι, της οδού. Έχουν δηλαδή μεθοδολογικό χαρακτήρα και όχι τελικό αποτέλεσμα. Έχουν χαρακτήρα του πώς να σε οδηγήσω κάπου, αλλά όχι να σε πάω εκεί που είναι να σε πάω. Και εκεί ακριβώς το πρόβλημα των μορφολογικών κανόνων εστιάζει. Δηλαδή το πρόβλημά τους είναι ότι ούτε ορίζουν ως καταφατικοί όροι, ούτε αποφατικά περιορίζουν, αλλά καθορίζουν. Δηλαδή σου λένε ακριβώς τι θα κάνεις. Δεν σε προδιαθέτουν δηλαδή ούτε άμεσα, ούτε έμεσα στο τι να κάνεις και τι να μην κάνεις, που θα ήταν μια καθοδήγηση μιας δημιουργικής διαδικασίας, αλλά σου καθορίζουν ακριβώς τι θα κάνεις. Και αυτό για μένα αποτελεί ένα τριπλό σφάλμα. Πρώτο σφάλμα είναι ηθικό. Είναι ηθικό γιατί προς τον οικισμό. Γιατί όταν λες ότι ακριβώς θα γίνει με αυτόν τον τρόπο και όχι άλλο, αυτό που πρέπει να κάνει, που δηλώνει αυτή, είναι ότι έχω στο μυαλό μου, στο βάθος του ορίζοντα, μια εικόνα, την οποία μπορεί και να μην τη λέω στους άλλους και να μην την ομολογώ, αλλά έχω μια εικόνα, με βάση την οποία κάνω αυτή το πορθίστερο σχήμα, πάω στην εικόνα και έρχομαι πίσω και λέω για να δημιουργήσω αυτή την εικόνα που θα ήθελα να δω στο τέλος, για να βάλω τώρα τους περιορισμούς οι οποίοι θα οδηγήσουν στην εικόνα. Υπάρχει λοιπόν αυτή η εικόνα η προκατασκευασμένη, δεν ξέρω πώς και πώς τεκμηριωμένη, η οποία αναγκαστικά υποβόσκει και λανθάνει σε όλα αυτά τα προεδρικά διατάγματα. Υπάρχει δηλαδή μια τελική εικόνα που τη θέλει αυτός που βάζει το προεδρικό διάταγμα. Και επιχειρεί μια κλωνοποίηση. Το πρόβλημά μου είναι όχι μόνο η κλωνοποίηση ως κλωνοποίηση, αλλά κλωνοποίηση ποιου προτύπου. Ποιου προτύπου. Εκεί που αποφάσισα εγώ να παγώσω το χρόνο, δηλαδή αν τελειώσουν τα διατάγματα του 2015, από εκεί και πέρα το 2015 έχει τελειώσει η ιστορία και απλώς μετά επαναλαμβάνεται σε θέμα και παραλλαγές στον αιώνα τον άπαντα ή μέχρι να αναιρεθούν τα προεδρικά διατάγματα. Ποιος αποφασίζει ότι η ιστορία σταματάει τώρα και από εδώ και πέρα αρχίζει η έννοια της ανακύκλωσης. Και ξέρετε, αυτό το πράγμα είναι διπλό το κακό. Δεν αφορά μόνο τις νέες κατασκευές. Γιατί αν υπάρχει μια ηθική τέτοια, ότι αυτό το πράγμα το έχω εκεί με μια χαρά, αυτό μετά θα καθορίζει και την αναστήλωση των αυθεντικών τμήματων. Αυτό για το οποίο πολλοί συνάδελφοι αγαπητοί εδώ λένε: παιδιά, εντάξει, αυτά που κάνετε με τα καινούργια, αλλά μην χάσουμε τα παλιά, γιατί τα παλιά είναι οι μάρτυρες. Έτσι, άμα χάσουμε και τους μάρτυρες, μετά δεν θα ξέρουμε πραγματικά τι είναι αυθεντικό και τι δεν είναι, και δεν θα έχει νόημα να μιλάμε για ένταξη. Άρα λοιπόν τα προεδρικά διατάγματα δεν αφορούν και επηρεάζουν την νέα αρχιτεκτονική, έμεσα επηρεάζουν όλες τις επισκευές, ανακατασκευές, προσθήκες που θα γίνουν και στα αυθεντικά πια κομμάτια της παράδοσης. Άρα λοιπόν αυτή η λογική, ας πούμε, είναι ηθικό σφάλμα. Δηλαδή επεμβαίνεις στη ζωή ενός οικισμού. Δεν τον αφήνεις να αναπτυχθεί. Ίσως από υπερβολική αγάπη, ίσως από διαστροφή, ίσως από υποκρισία, ίσως από αδιαφορία. Σκεφτείτε το νησάκι του Μοντενέγκρο, του Σβέτη Στεφάν. Το έχουν κρατήσει όπως ήταν το 17ο αιώνα. Είναι ντυμένοι και ας πούμε, οι σερβιτόροι με το μονόφθαλμοι, με το γάτζο, ας πούμε, και εξυπηρετούν τους τουρίστες, ας πούμε, και έχουν παγώσει το χρόνο στο 16ο αιώνα, γιατί οι Αμερικανοί τουρίστες που είναι στο πίσω και οι Ιάπωνες τους αρέσει πάρα πολύ αυτή η ιδηλιακή εικόνα. Να αναπτυχθεί λοιπόν. Αλλά προσέξτε όμως.
Να αναπτυχθεί αυτός ο οικισμός για τον οποίο μιλάμε. Όχι να αναπτυχθεί γενικώς ή να πάει κατά που πάει το Μπιλμπάο ή να πάει κατά που πάει η Αμερική. Αυτή είναι η μεγάλη δυσκολία. Να δούμε τι είναι αυτό, γι' αυτό η ανάλυση έχει αυτό το μεγάλο στόχο. Να δούμε τι είναι αυτό και μετά να δούμε πού αυτό πάει. Άμα δεν ξέρω τι είναι αυτό, πού να το πάω. Δεν πάω αυτό, πάω κάτι άλλο. Ή στη θέση του βάζω κάτι άλλο. Αυτή είναι η μεγάλη δυσκολία. Άρα λοιπόν αυτή η ανάπτυξη, η διαφοροποίηση στον χρόνο, η απορρόφηση των κοινωνιτομιών, όλα αυτά που κάνανε όλες οι εποχές, πρέπει ακριβώς να δούμε σε τι αναφέρονται. Αλλιώς χάνουμε, υπερβαίνουμε τη φέρουσα ικανότητα του οικισμού, υπερβαίνουμε και τη συμβατότητά του. Υπάρχουν καλοί αρχιτέκτονες που κάνουν καταπληκτικές επεμβάσεις κτλ. Αλλά υπάρχουν μερικές φορές και μερικά όρια που όσο καλός αρχιτέκτονας να είσαι, και ο Σνότσι να έρθει, και ο Φρανκ Λόιντ να έρθει, και ο Κορμπουζιέ να έρθει, μερικά πράγματα δεν αντέχουν. Δεν είναι συμβατά. Τελείωσε. Δηλαδή, ένας διαγωνισμός στη Λευκάδα για στη Γύρα, ας πούμε, που απαιτούσε μια ξενοδοχειακή μονάδα 1000 κλινών, έπρεπε κάποιος να τα αποδείξει και να μην το λέει έτσι εύκολα όπως το λέω εγώ, αλλά δεν είναι συμβατή. Δεν πάει να είσαι ο καλύτερος αρχιτέκτονας του κόσμου και να την κάνεις με τον καλύτερο. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, είναι αυτό που λένε οι δικηγόροι, που είναι ο κύριος Καρατσόλης. You don't have a case. Δεν έχεις θέμα. Δεν είναι θέμα πώς υποστηρίζεις μια υπόθεση. Δεν έχεις υπόθεση. Δεν υπάρχει δηλαδή πραγματικό αντικείμενο πάνω στον οποίο να μπορείς να αναπτύξεις τη σκέψη σου. Το δεύτερο λάθος, το οποίο έπεται του ηθικού, είναι ότι είναι λογικό σφάλμα. Λογικό. Και ξέρετε, στο ηθικό κάποιος να λέει: εγώ είμαι ανήθικος, δεν με νοιάζει η ηθική σου, έχω τη δικιά μου. Στο λογικό σφάλμα δεν μπορεί να κάνετε πέρα. Τελείωσε. Είστε στριμωγμένοι σε μια γωνία κι εσείς κι εγώ και δεν μπορεί να κάνετε τίποτα άλλο. Ποιο είναι το λογικό σφάλμα όταν οι μορφολογικοί κανόνες επιβάλλουν και καθορίζουν ακριβώς το πώς θα γίνει η αρχιτεκτονική? Το λογικό σφάλμα είναι ότι όταν αναλύετε, αγαπητοί συνάδελφοι, και εγώ και εσείς και όλος ο κόσμος, αναγκαστικά πάτε σε μια εικόνα αφαιρετική από τα πολλά. Ο Αριστοτέλης αυτό το ονομάζει κατηγοριοποίηση. Από τα πολλά πάει να βρει το ένα. Και έτσι λειτουργεί το ανθρώπινο μυαλό. Ψάχνετε 500 οικισμούς, βρίσκετε τα βασικά στοιχεία, τα οποία τα λέτε αντιπροσωπευτικά, τα λέτε βασικά, τα λέτε χαρακτηριστικά, και μετά προσπαθούμε αυτά τα χαρακτηριστικά να τα κάνουμε αρχιτεκτονική. Το σφάλμα είναι ότι στην πρώτη περίπτωση έχετε μια αφαιρετική εικόνα. Στη δεύτερη περίπτωση έχετε ένα πραγματικό κτίριο. Όταν ταυτίζετε την αφαιρετική εικόνα με το πραγματικό κτίριο, έχετε κάνει ένα λογικό σφάλμα. Δεν είναι ούτε αισθητικό ούτε ηθικό σφάλμα. Είναι λογικό. Λοιπόν, άρα αυτό το πέρασμα από την ανάλυση στη σύνθεση είναι πάντα το μεγάλο άλμα, το μετέωρο στο κενό. Γι' αυτό και στις προδιαγραφές δεν λέμε ανάλυση γενικώς. Λέμε ανάλυση των οικισμών εν ώψη του ότι καλείστε κι εσείς και εμείς μετά να κάνετε προδιαγραφές. Άλλη ανάλυση θα κάνατε του ίδιου οικισμού για αυτό το σκοπό, άλλη ανάλυση του ίδιου οικισμού άμα σας λέγανε να χαράξετε ένα νέο δρόμο, άλλη ανάλυση του ίδιου οικισμού εσείς οι ίδιοι το ίδιο χρονικό διάστημα άμα σας λέγανε να βάλετε ένα περίπτερο ή να κάνετε μια κατοικία. Δεν υπάρχει έννοια της αντικειμενικής ανάλυσης. Η ανάλυση πάντα είναι προθετική. Είναι εν ώψη του ότι θέλω να κάνω αυτό. Και γι' αυτό και η ανάλυση ποτέ δεν είναι στήρα. Έχει μέσα συνθετικό σπέρμα. Δηλαδή ο αρχιτέκτονας που ξέρει να βλέπει, ακριβώς μέσα στην ανάλυση αρχίζει να διαμορφώνει και την σύνθεση. Και βέβαια με τη σειρά της η σύνθεση, ακριβώς μετά μπορεί και κάνει αυτό το γεφύρωμα, το περίφημο άλμα. Γιατί εμπεριέχεται ήδη στον τρόπο που κάποιος έχει αναλύσει. Να ξαναπώ ένα μικρό παράδειγμα για να καταλάβουμε το λογικό σφάλμα του αφαιρετικού με το πραγματικό. Είναι σαν να σας λέω την περίφημη διαφήμιση που λέει: ο μέσος όρος γεννήσεων στην Ελλάδα είναι 1,23 παιδιά. Και αφαιρετικά είναι σωστό, είναι μια γενίκευση σωστή. Έχετε δει ποτέ 1,23 παιδιά στον δρόμο? Καταλάβατε, δηλαδή το αφαιρετικό με το πραγματικό δεν μπορεί να το ταυτίσεις. Πρέπει μετά να κάνεις το άλμα από την αφαιρετική σκέψη πάλι στην πραγματική πρόταση. Αυτό δεν υπερβαίνεται. Το τρίτο λοιπόν είναι ότι, στο τρίτο σφάλμα είναι ότι αυτοί οι μορφολογικοί κανόνες είναι παράνομοι κατ' ουσίαν. Παράνομοι με το ισχύον θεσμικό πλαίσιο. Χάρτα Αθηνών 1931, 7 άξονες. Ο 5ος άξονας λέει: σύγχρονες τεχνικές και υλικά που μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε αναστηλώσεις. Δηλαδή στον Παρθενώνα βάζουμε τιτάνιο. Αλλά στον Άη Στράτη πρέπει να βάλω αυθεντικό στραβόξυλο που δεν ξέρω που θα το βρω για να το βάλω κάτω από το σαχνησίνι. Σαχνησίνι το λέει σαχνησίνι. Λοιπόν, στον Παρθενώνα βάζω τιτάνιο, όπως και στο πόδι μας πάσει, ας πούμε, αλλά στον Άη Στράτη πρέπει να είναι στραβόξυλο. Τώρα, αν έβρισκα στραβόξυλο για τον Άη Στράτη, θα το χρησιμοποιούσα στα ναυπηγεία που το ψάχνουν πώς και τι για να τελειώσουν τα σκαριά. Δεν θα το βάζα στον Άη Στράτη. Λοιπόν, Χάρτα Βενετίας 1964, άρθρο 9. Το αληθινό και το αυθεντικό. Και μάλιστα δίνει σημασία στις ηθικές έννοιες. Άρθρο 13. Ότι οι συμπληρώσεις πρέπει να φέρουν το σφραγίδα της εποχής. Άμστερνταμ, άρθρο 11. Αξιόλογες προσθήκες όλων των εποχών πρέπει να φαίνονται στο μνημείο. Στη σημερινή υπόσταση και πρέπει να γίνονται σεβαστές. Άρθρο 13. Οι προσθήκες πρέπει να είναι ανεκτές, αυτές αν σέβονται το παλιό, αλλά πρέπει να είναι διακριτές. Γρανάδα, που τη λέμε συνέχεια. Άρθρο 15 και 17. Προσέξτε η Γρανάδα τι φοβερό πράγμα έχει. Η Γρανάδα επιβάλλει να είστε δημιουργικοί. Δηλαδή, οι κακοί αρχιτέκτονες είναι και παράνομοι. Να το πω έτσι, πιο απλά. Άρθρο 15. Κάθε συμβαλόμενος οφείλει να ενημερώνει την κοινή γνώμη για την αξία της κληρονομιάς ως στοιχείο πολιτιστικής ταυτότητας, αλλά και ως πηγή έμπνευσης και δημιουργικότητας για τις σύγχρονες και τις μελλοντικές γενναίες. Σας το λέει η Γρανάδα. Θέλετε να τηρήσετε τη Γρανάδα? Πρέπει να είστε δημιουργικοί. Δεν μπορεί να είστε ούτε παθητικοί ούτε συντηρητικοί.
με την έννοια αυτή. Άρθρο 17. Σας το ξαναλέει, μπας και δεν το είδατε στο 15. Στο 4. Στα μέσα παραγωγής της τεχνικής δημιουργίας, η οποία επιβεβαιώνει τη συμβολή της εποχής μας στην πολιτιστική κληρονομιά της Ευρώπης. Όλα αυτά λοιπόν που λέμε είναι στο χάρτη. Αν δεν τα κάνετε, είστε παράνομοι. Δεν έχετε απλώς μια διαφορετική άποψη. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν διαφορετικές απόψεις. Έχετε παραβεί τη Γρανάδα. Εντάξει, είναι από το 85, αλλά το 92 είναι νόμος του ελληνικού κράτους. Έχετε παραβεί ένα νόμο του ελληνικού κράτους. Λοιπόν, άρα λοιπόν να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Νάρα, αυθεντικότητα, το είπατε. Η Νάρα το βασικό που έκανε. Και γι' αυτό έγινε και στην Ιαπωνία. Δεν είναι τυχαίο ότι δεν έγινε επί ευρωπαϊκού εδάφους. Μιλάει για την πολυμορφία της έκφρασης, για τον πλούτο και τις διαφορετικές εποχές και τις διαφορετικές κοσμοθεωρίες. Λοιπόν, φανταστείτε το αυτό σε πολυπολιτισμικές κοινότητες, υπομάχη που υπόθηκε αυτές τις μέρες ή ας πούμε διαφορετικές εποχές. Πρέπει να αναγνωρίζεις αυτό όλο και παραπάνω. Και στις σημερινές πολιτισμικές κοινωνίες είναι ακόμα πιο σημαντικό. Εδώ αυτή τη στιγμή τι να σας πω τώρα, δηλαδή στο Παρίσι, ο τάφος των βασιλέων, ας πούμε, στο βόρειο Παρίσι, που έχουν τάφει όλοι οι βασιλιάδες εκτός από δύο, είναι τόπος Νιγηριανών 40 χρόνια. Και οι Νιγηριανοί δικαίως διεκδικούν σχέση με τον τόπο αυτό. Τον κατοικούν 40 χρόνια, είναι η δεύτερη πατρίδα τους. Και υπάρχει πρόβλημα στη γαλλική κυβέρνηση αυτή τη στιγμή πώς θα έχουν τα μνημεία τους οι Νιγηριανοί στον χώρο αυτό. Κρακοβία 2000, αναθεωρήθηκε το 2010. Μιλάει για πρώτη φορά για την έννοια της διαχείρισης σε χρονικό βάθος για να αντιμετωπίζω ακόμα και την προοπτική της μελλοντικής εξέλιξης. Διαχείριση των αλλαγών. Άρα δεν παίζει θέμα αν θα γίνει αλλαγή ή όχι, αλλά πώς θα τη χειριστείς. Βιέννα Memorandum 2005. Από τα μόνα που έχουν αρχιτεκτονική προοπτική, γιατί μην το ξεχνάτε ότι πολλοί άλλοι χάρτες, η Βενετία αφορά τεχνικούς της αναστήλωσης. Κάποιοι άλλοι χάρτες αφορούν ιστορικούς τέχνης. Κάποιοι άλλοι αφορούν θεωρητικούς. Η Κρακοβία και η Βιέννα Memorandum αφορούν αρχιτέκτονες, οι οποίοι ασχολούνται με την προστασία. Άρθρο 13. Ενσωμάτωση των αλλαγών, πρόβλεψη για το μέλλον. Άρθρο 14. Αναπτυξιακό δυναμικό. Πρέπει να έχετε αναπτυξιακή δυναμική, ακόμα και η αναστήλωση, ακόμα και οι ρητίνες που θα χρησιμοποιήσετε. Άρθρο 18. Η σχέση παλιού-καινούριου. Άρθρο 21 και 26. Η συμπληρωματικότητα μεταξύ του παλιού και του καινούριου. Και τέλος, το τελευταίο ας πούμε, που έχουμε πάνω σε αυτό το θέμα, το οποίο ξαναμπαίνει η UNESCO στο παιχνίδι μετά το 1972, το περίφημο HAL, δηλαδή το Historic Urban Landscape, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Αυτή τη στιγμή μιλάμε, γίνονται 2 συνέδρια παγκοσμίως, έχουν γίνει τα προηγούμενα 3 χρόνια και σε 2 χρόνια θα ολοκληρωθεί η ΣΥΕΤΗ για να δουν ακριβώς τι σημαίνει ανάπτυξη και προστασία σε ένα ολοκληρωμένο πλάνο διαχείρισης. Και μη σας μπερδεύει το urban, δεν αφορά μόνο αστικά σύνολα, αφορά γενικότερα το χτισμένο περιβάλλον. Επί του πρακτέου. Ξέρουμε λοιπόν τι να μην κάνουμε. Έτσι, μας το είπε ακόμα και η ναοδομία. Δηλαδή, εγώ χάρηκα πάρα πολύ όταν διάβασα για αυτή την ναοδομία και ευτυχώς ακούστηκαν πάρα πολλά. Για τα ίδια πρέπει να κάνουν και διάφορες άλλες δημόσιες υπηρεσίες που επεμβαίνουν στο δημόσιο χώρο. Ξέρουμε τι να μην κάνουμε. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ξέρουμε τι να κάνουμε. Αλλά όμως είναι ένα κέρδος το να ξέρω τι αποφεύγω, σύμφωνα με αυτά που έλεγα πριν. Έτσι, δεν θα με πάει αυτόματα στο τι να κάνω, αλλά το τι δεν κάνω με καθοδηγεί αποφατικά με μια χαρά στο να μην κάνω γκάφες και σιγά σιγά να βρω το δρόμο μου. Για να γίνει αυτό λοιπόν χρειάζεται όμως μια κοινή γλώσσα. Την είπαμε, αρχιτεκτονική γλώσσα και δεν είναι συντεχνιακό το θέμα. Όποιος μετέχει τη τεχνικής παιδείας, δεν με ενδιαφέρει. Σας είπα, τον Ντάο Άντο ήταν μποξέρ. Δεν με ενδιαφέρει να έχει πτυχίο αρχιτεκτονικής. Να μιλάει αρχιτεκτονικά όμως. Δεν θα του λέω ισορροπία πλέον και κοινών και θα μου λέει τι εννοεί, σκιτσάρισέ μου το. Αυτή είναι η λογική. Λοιπόν, και να υπάρχει και ο διάλογος. Και τελειώνω με αυτό. Ο διάλογος σημαίνει διατύπωση μιας γνώμης και δικαιολόγηση αυτής της άποψης. Αυτό είναι ο λόγος για τον οποίο πολλοί, ίσως ας πούμε, και να παρεξηγήσατε, που έλεγα σε κάποιες παρουσιάσεις, μα δεν μας είπατε, μας παρουσιάσατε τι θα κάνετε, ένα ευχολόγιο, τι λέει υπηρεσία κτλ. Μα εδώ το ζητούμενο είναι να εκτεθείτε και να εκθέσετε την προσωπική σας γνώμη. Και πάνω σε αυτή να συζητήσουμε. Αν δεν υπάρχει έκθεση και δήλωση μιας προσωπικής γνώμης, δεν υπάρχει νόημα διαλόγου καν. Δηλαδή, διαλέγεσαι με τι. Και το λέω αυτό εν ώψη και τη διαβούλευση που ακούστηκε πάρα πολλές φορές. Η διαβούλευση θα είναι, ας πούμε, σε κουφούς, άμα δεν υπάρχει ένα κοινό πλαίσιο πάνω στο οποίο να μπορείτε να συζητάτε. Άρα λοιπόν, μιλάμε για ένα ισότιμο διάλογο, ο οποίος, ας πούμε, πρέπει πάλι αυτός ο διάλογος να παιχτεί ανάμεσα στις δυναμικές σχέσεις όρων και περιορισμών. Το τελευταίο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι οποιαδήποτε πλαίσιο θέλουμε να κάνουμε πρέπει να κινηθεί σε 3, ας πούμε, αν θες, κατηγορίες. Η μία είναι ως τι θα είναι αυτό που θα προτείνουμε. Θα είναι ένα πλαίσιο γενικό, όπως αρχίζει να υπόνεται και να διαμορφώνεται η άποψη και χαίρομαι γι' αυτό, ή θα είναι ένα ασύνδετο σχήμα προεδρικών διαταγμάτων κατά παράταξη που το καθένα θα αφορά ένα οικισμό που είναι ίσως το άλλο ιδεατό, δηλαδή κάθε οικισμό στο δικό του προεδρικό διάταγμα. Αν είναι πλαίσιο, τι είναι αυτό το γενικό που συνέχει τόσο διαφορετικούς οικισμούς σαν τους ελληνικούς οικισμούς. Το δεύτερο κομμάτι είναι πώς θα το κάνουμε αυτό. Με 2 τρόπους. Θεωρητικά, δηλαδή με θεωρητική επεξεργασία και με ερμηνεία των χαρτών, γιατί έχουμε τους χάρτες και κανένας δεν τους έχει διαβάσει. Με θεωρία των χαρτών και με τα παραδείγματα. Τις καλές πρακτικές που πρέπει να τις δείχνουμε και καλά κάναμε και δείξαμε πολλές, και τις κακές πρακτικές. Και ίσως είναι και μια νέα ιδέα και ευχαριστώ για αυτό τον μελετή τον αντίστοιχο, και τις ενδιάμεσες. Για να μην πάμε στα 2 άκρα και ξαφνικά δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Και τις λίγο καλές, λίγο καλύτερες, ας κάνουμε λοιπόν μια αυτή με πρακτικές, οι οποίες να μας καθοδηγήσει. Και το τελευταίο είναι
Τι θα είναι αυτό που τελικά θα είναι το περιεχόμενο, αυτό που η κυρία Μορμούρη αγωνιά και μαζί με αυτήν όλοι, ότι θα είναι κανόνες που είναι το absolute, ας πούμε, το απόλυτο θετικό πρόσημο, να τι θα κάνεις, θα είναι απαγορεύσεις που είναι το απόλυτο τι δεν θα κάνεις, ή θα είναι κάποιες πιο αναλογικές, σύμφωνα με αυτά που είπα πριν, για παράδειγμα, θα έχουν μια πιο αναλογική μορφή που σημαίνει θα είναι οδηγίες, θα είναι κατευθύνσεις, θα είναι προδιαγραφές, θα είναι συστάσεις ή υποδείξεις. Και εκεί, βέβαια, ακριβώς επειδή έχουν αυτόν τον αναλογικό χαρακτήρα, επιδέχονται και είναι και πιο δημιουργικές εξορισμού. Ενώ οι άλλες, όπως καταλαβαίνετε, είναι καθοριστικές και δεν έχει νόημα καν να τις συζητάμε. Ευχαριστώ πολύ.